θες? Έφυγα, τι να κάτσω να κάνω? Γιατί σου λείψα? Αφού σε είδα ρε γελίε! Θανασάκη, τελειώσαμε. Γιατί έτσι γουστάρω γι' αυτό! Problems. Έλα, μη χάλιες, όλα λύνονται, λάβε. Πιάσε μας ρε μαλάκα. Δεν μιλάς όμορφα, εγώ να βοηθήσω θέλω. Δεν χρειάζεται, μ' αφήνει ησυχή. Ας το διάολο. Έλα εδώ μωρή καρδιόλα. Δεν μιλάς όμορφα, γιατί. Κάτε μωρά. Προχώρα. Προχώρα, λέμε. Υπάρχουν στιγμές που ο χρόνος σταματάει και το παρόν συναντάει το παρελθόν. Οι εφιάλτες ζωντανεύουν πάλι και ξεκινάει ένα ταξίδι μακρινό. Όμως το είδωλο που σε κοιτάζει από τον καθρέφτη δεν είναι πια δικό σου και τίποτα δεν θα είναι όπως παλιά. Βαδίζεις μόνος σου στο σκοτεινό το δρόμο, ψάχνοντας απεγνωσμένα λίγο φως. Παίρνεις τη δύναμη από τις πληγές που σε πονάνε, ακολουθώντας ανήμπορος αυτό που ορίζει ο τρίτος νόμος. Φόβος. Αγωνία. Μέρα με τη μέρα να μεγαλώσεις σωστά, να μην πάθεις κακό. Να είμαι εκεί, να προλάβω. Όσο είχα τον πατέρα σου ήταν πιο εύκολο. Είσαι τα πάντα για μένα. Μη με μισείς. Είναι άδικο. Έπρεπε να είμαι μαζί σου, έπρεπε. Θα το μετανιώνω για όλη μου τη ζωή. Χριστέ μου. Ας είχες χάσει τα κλειδιά σου και δεν θα σε μάλλον να πω άργησες. Η κυρία Σαββίδου. Πρόκειται για την κόρη σας. Θα βάλω τα απλικά στο πλυντήριο. Ξάπλωσε εσύ. Τι θες να σου μαγειρέψω? Δεν έχω ψωνίσει αυτές τις μέρες, δεν πρόλαβα. Αλλά μπορώ. Γιατί σε μας, Παναγία. Φτάνει, μαμά. Άσε με μόνο μου. Πρέπει να... Κάτι πρέπει να φας, τι θες? Να μ' αφήσεις μόνο μου. Τι να ακούς πως μου μιλάει? Άδικο έχει το κορίτσι. Την πρεσάρισα, ρε τι. Μη το ένα, μη το άλλο. Ένα καφέ θέλει να πιει με τη φίλη της Μυρτώ. Έχει καιρό για καφέδες, 17 χρονών είναι. Κάποτε ήσουν και εσύ στην ηλικία της. Άλλο εγώ. Δεν είχα τα μυαλά πάνω από το κεφάλι. Δείξε της λίγη εμπιστοσύνη και θα σταματήσει να αντιδράσει ό,τι της λες. Αμήνεται, δεν το καταλαβαίνεις. Δεν αμήνεται, επιτίθεται. Αν ζούσε ο πατέρας τη Σούζα θα την είχε. Σε μένα κάνει τη ζόρικη. Μπα, ο αδερφός μου θα της έκανε όλα της τα κατήρια. Και εσύ δεν πας πίσω. Σταμάτα να είσαι τόσο καλός μαζί της. Την κακομαθαίνεις. Αδυναμίες είναι αυτές. Σε το καρδίλα μου. Όλοι εδώ βλέπεις. Δεν είναι κανείς. Οι δυο μας είμαστε. Οι δυο μας. There is a ghost and it goes on the land, on the land. It's lifted up. Φάει κάτι, Ρήνη μου. Πρέπει να φας.
Δεν πεινάω. Πιες το γάλα τουλάχιστον. on many hands. Oh my lover, oh my lover, never was there. Μαμά, Ναι, κορίτσι μου. άνοιξε να μπει λίγο φως. Καλημέρα, κυρία Ρεπτή. Η Μυρτώ ήτανε. Γιατί δεν της είπες να έρθει? Δεν τη θέλω εδώ. When you remember who I am, just call. When you remember who I am, just call. When you remember who I am, just call. When you remember who I am. Ποιος ήτανε? Κανείς. Λάθος την πόρτα κάνανε. Ναι, καλύτερα είναι. Πού θα πάτε? Καλά, μπορεί να περάσω, θα δω. Δεν είμαι σίγουρη. Τι έπαθες? Θα σου το πω μια φορά και τελευταία. Από το σπίτι θα ξαναρχίσεις μόνο μαζί μου. Από τα στοιχεία που έχουμε μέχρι τώρα στα χέρια μας, έχουμε καταλήξει ότι οι δράστες ήταν τουλάχιστον 2. Αυτό ήρθατε να μου πείτε? Κάνουμε ό,τι μπορούμε. Θα τους πιάσουμε. Και τι περιμένετε? Να το ξανακάνουν για να μαζέψετε κι άλλα στοιχεία? Κυρία Σαββίδου, να είστε σίγουροι ότι η υπηρεσία θα κάνει ό,τι είναι ανθρωπίνως δυνατό. Σίγουρη. Έχεις παιδιά αστυνόμια? Ναι, 2, ένα αγόρι, ένα κορίτσι. Όσο αυτά τα καθάρματα κυκλοφορούν ελεύθερα, κινδυνεύουν και τα δικά σου παιδιά. Αυτό να σκέφτεσαι και θα κάνεις καλύτερα τη δουλειά σου. Γεια σας. Θα σας ενημερώσω. Πας. Σε ρώτησα κάτι. Βόλτα. Ξέχασέ το. Εσύ να το ξεχάσεις. Νομίζεις δεν έχω καταλάβει τι κάνεις? Τι κάνω? Γιατί δεν έρθει κανείς να με δει τόσες μέρες, Τους διώχνεις, χτυπάνε και δεν τους ανοίγεις, μόνο στο μπάτσο άνοιξες. Κορίτσι μου, δεν είμαστε έτοιμοι ούτε επισκέψεις να δεχτούμε ούτε να βγούμε βόλτες. Να μιλάς για τον εαυτό σου. Ό,τι έγινε, έγινε. Δεν θα κάτσω να περάσω την υπόλοιπη μου ζωή κλεισμένη εδώ μέσα. Ειρήνη μου, είναι πολύ νωρίς ακόμα. Εκεί έξω είναι. Εκεί έξω τι? Αν βγεις θα το μετανιώσεις, πίστεψέ με. Και τι θα γίνει δηλαδή, πότε θα γυρίσω στο σχολείο? Ποιο σχολείο, πάρ' το απόφαση. Τη χρονιά την έχεις χάσει. Γιατί? Γιατί δεν θα αντέξεις ούτε μέρα. Με το που θα πατήσεις την τάξη θα αρχίσουν τα σχόλια, τα γελάκια και τα ειρωνικά βλέμματα. Αυτό θες? Αυτά που λες. Γιατί να με ειρωνευτούν εμένα? Αλλά τι νομίζεις? Όταν σε αγκαλιάσουν με συμπάθεια και ενδιαφέρον, ο κόσμος είναι πολύ σκληρός και εσύ πολύ αθώα για να το καταλάβεις. Δεν παίρνεις κανένα ηρεμιστικό, καλό θα σου κάνει. Στο δωμάτιό σου πέσα τώρα, θα με ειρωνευτείς από πάνω. Δεν το πας πουθενά, πάρ' το απόφαση. Μόνη σου δεν πας πουθενά. Μέρα μεσημέρι είναι, τι θα πάθω? Δεν θα τους νοιάξει τι ώρα είναι. Το ψεμποδίσει νομίζεις? Έχεις σαλτάρι έτσι. Τι νομίζω ότι με περιμένουν να παίξω μόλις βγω να μου την πέσουνε πάλι. Σκάσε! Ποιοι είναι? Γιατί τους καλύπτεις με αυτές σου λέγε! Είσαι τρελή! Είσαι τρελή! Είδες τι έπαθες τελευταία φορά που βγήκες! Κι αυτό γιατί μου είπες ψέματα! Και μην τολμήσεις να πάρεις το θείο σου τηλέφωνο για να έρθει να σε σώσει! Ούτε στο πεζοδρόμιο δεν θέλω να ξαναπατήσεις το πόδι του! Θα πιεις κάτι? Δεν πάμε να το πιούμε έξω. Θα πάρουμε και τη μικρή να δούμε κανένα σινεμά. Δεν είμαι τώρα για να ντύνομαι και να βάφομαι. Βαριέμαι. Άλλη φορά. Τι άλλη φορά? Κι αστεία. Έλεγα στη μάνα σου να πηγαίναμε κανένα σινεμά. Αχ, ναι, πάμε, έχω πολύ καιρό να δω. Αλλά βαριέται, λέει. Πάμε οι δυο μας. Σωστό κι αυτό. Άρα τι? Να το. Μαζί μου θα είναι. Τέλος πάντων. Τέλεια, τέλεια. Πήγαμε. Το μπουφάν σου. Μη με κοιτάς, χωρίς μπουφάν δεν πας πουθενά. Να μου την προσέχεις, ναι. Αμάν, ρε αρετή. Άντε, πάμε. Μην αργήσετε. Θα φάμε και κάτι λόγω σινεμά. Καλές 2 δηλαδή. Όχι, μαμά μου, νωρίτερα. Χαλάρωσε. Έλα. Να μου προσέχεις την κόρη μου, Ηλία. Δεν έπρεπε να σ' αφήσω. Αλλά πού να το φανταστώ. Τόσα ψέματα. Ολόκληρη πλεκτάνη. Όχι. Έπρεπε να πω όχι.
Αλλά δεν ήθελα να φανώ πάλι κακιά. Υπερβολική. Στο κάτω-κάτω με το θείο σου ήσουν. Τη Μύρτω τη συγχωρώ, γιατί μου απάντησε με ειλικρίνεια. Είναι το μόνο άτομο που τόλμησε να μου πει την αλήθεια. Η μητέρα σου μου είπε ότι μελετάς. Δεν θα σε απασχολήσω πολύ. Καθίστε. Θέλω να μου πεις τι έγινε εκείνο το βράδυ. Τα είπα στην αστυνομία. Θέλω να τα πεις και σε μένα. Σε παρακαλώ, Μύρτω μου. Θέλω να ξέρω την κάθε λεπτομέρεια. Για να καταλάβω. Σε παρακαλώ. Δεν περίμενα ότι θα έρθει στο πάρτι. Τα κατάφερες, άφησα. Είσαι τρελή. Καλά, μαλάκα, έπρεπε να δεις το θείο μου ερμηνεία. Ότι δεν τυχαία πέρασε από το σπίτι. Της είπατε ψέματα. Όχι. Εμείς της προτείναμε να έρθει μαζί μας στο σινεμά, αλλά δεν ήθελε. Ποριόταν. Δεν φταίμε εμείς. Φταίμε. Και αν το μάθει. Την έβαψα. Μόνο να γίνει σεισμός θα ξαναβγώ από το σπίτι. Αυτή λες να μου πάει, είναι πολύ ντάρ. Δοκίμασε. Κατά τη μία όμως θα την κάνω το αργότερο. Έτσι και στήσω το θείο δεν θα μου ξανακάνει support με τίποτα. Καλή μου φαίνεται. Αχ, μου βρήκες τίποτα να βάλω. Διάλεξε. Ο Θανάσης το ξέρει ότι θα έρθει στο πάρτι. Όχι. Έκπληξη. Καλά. Τι έπαθες? Αλλά είσαι πολύ μεγάλος μαλάκας. Δεν ήξερα τι θα έρθει. Δεν είσαι μόνο μαλάκας, είσαι και γελίος. Έτρεξα, κυρία Αρετή. Βγήκα στον δρόμο να την προλάβω. Και ξαναγύρισα στο πάρτι. Σκέφτηκα ότι πήγαινε να βρει το θείο της. Με αυτό το Θανάση είστε στην ίδια τάξη, συμμαθητές? Όχι, μεγαλύτερος. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Κυρία Αρετή, αυτό είναι της Ειρήνης. Το φορούσε όταν ήρθα. Βοήθεια! Άσε με! Με πονάς γαμώ! Το παράθυρο! Θα σε δει η γειτονιά να το σκάσει από το παράθυρο! Θα κάνω που έχεις παρανοήσει και κλειδώνεις τις πόρτες! Θα σε δέσω, το αρχίζω μάλλον ένα τέτοιο και θα σε δέσω! Είσαι τρελή! Άσε με, μαμά! Έλα εδώ! Άσε με! Θα καλέσω την αστυνομία, το λέω! Για κάλεσέ τι! Τολμάς μετά από αυτό που έπαθες! Είπες ψέματα στη μάνα σου και το πλήρωσες πολύ ακριβά! Είσαι ανήλικη, κορίτσι μου! Τι θα τους πεις! Ότι θέλεις να φύγεις για να πας να βρεις το Θανάση σου! Πού ξέρεις εσύ! Μέσα! Όλα τα ξέρω! Αλλά δυστυχώς τα έμαθα πολύ αργά! Ό,τι κάνω για το καλό σου το κάνω! Άνοιξε, μαμά! Άνοιξε μου! Άνοιξε μου, γαμώτο! Σε παρακαλώ! Άνοιξε μου! Σε παρακαλώ! Σε παρακαλώ! Άνοιξε μου, γαμώτο! Μαμά! Άνοιξε! Άνοιξε μου! Φαγητό είναι έτοιμο. Άμα φας κάτι θα σε αφήσω να δεις τηλεόραση. Δεν είμαι 5 χρονών! Καταλαβαίνετε επιτέλους! These are the tracks we lay to take us from the flames. These are the scars. Έλα να καθίσεις δίπλα μου. Σαν να μην τρέχει τίποτα.
Τώρα θυμώνεις μαζί μου. Αργότερα θα καταλάβεις. Και δεν καταλάβω. Βοήθεια! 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 Τι είναι αυτά ρε αρετή? Τι είναι αυτά γάμο του? Κάτσε το και μούλα στο εγώ φταίω που θα ξαναπείς! Βοήθεια! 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 Μαμά! This is the wasteland. This is the wasteland. This is the wasteland. This is the wasteland. Εγώ για ψώνια, θες κάτι να σου φέρω? Ειρήνη? Δεν θέλω τίποτα, παράτα με. Δεν σε θέλω σπίτι μου! Να σου μιλήσω! Δεν σε θέλω εδώ σπίτι! Δυο κουβέντες έχουμε και να φύγω, μην κάνεις έτσι! Καμία κουβέντα. Λέξη δεν θέλω να ακούσω από το στόμα σου, λέξη! Οι γείτονες με ειδοποίησαν. Κάρφωσα στα παράθυρα, ανησυχώ. Σε πήρε ο πόνος. Γιατί το λες αυτό? Ήρθα ξανά, πήγα τόσες φορές τηλέφωνο, προσπαθώ. Τι άλλο να κάνω? Να δέσεις μια πέτρα στο λαιμό σου και να πέσεις να πνιγείς, αυτό να κάνεις. Απορώ πως δεν το έχεις κάνει ακόμα. Νομίζεις ότι δεν το σκέφτηκα? Με πνίγουν εντύψεις. Πού να το φανταστώ? Θα πήγαινε στο πάρτι και γύρω στη μία θα περνούσα να την πάρω. Πού να το φανταστώ? Θες να σε λυπηθώ? Γι' αυτό ήρθες, για να μου δείξεις πως υποφέρεις. Όχι, αρετή. Ήρθα γιατί νοιάζομαι. Πάντα νοιάζομαι. Ειδικά για την Ειρήνη. Και το έδειξες με τον καλύτερο τρόπο. Εσύ με ανάγκασες. Τι πράγμα? Από τότε που πέθανε ο Μανώλης, κρεμάστηκες πάνω στο παιδί. Και μέρα με τη μέρα γραπωνόσουν όλο και περισσότερο. Φύγε, Ηλία. Όχι, θα μ' ακούσεις. Δεν ήταν αγάπη αυτό. Πνίξιμο ήτανε. Αργά ή γρήγορα θα προσπαθούσε να σε αποτινάξει από πάνω της. Τι πες να τη βοηθήσεις? Κάποιος έπρεπε να κάνει κάτι. Το πλήρωσα ακριβά, ναι. Εσύ. Ναι, αρέτη κι εγώ. Βαρέθηκα να σε βλέπω να παριστάνεις το θύμα. Φύγε, Ηλία. Εσύ φταίς για ό,τι έγινε. Εσύ! Εγώ! Φταίω γιατί θέλω να μεγαλώνω την κόρη μου με ασφάλεια! Γιατί θέλω να την προστατέψω! Σε τι έφτεξα, ρε αλήτη! Σε τι! Μαμά, με ποιον τραπονόσουνα? Ήρθε ο θείος. Λέει ο θείος, ήτανε! Ναι. Τον έδιωξες? Ναι. Θα μείνουμε μόνες μας αυτό, θες? Ναι, αυτό. Άνοιξέ μου! Άνοιξέ μου, θέλω να πάω στο μπάνιο! Έχω δουλειά, να περιμένεις. Άνοιξέ μου, γαμώτο! Άνοιξε! Άνοιξε, δεν μπορώ άλλο εδώ μέσα, άνοιξε! Άνοιξε μου, σε παρακαλώ! Μαμά! Μαμά! Σε παρακαλώ! Άνοιξε μου! Δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ εδώ μέσα! Δεν μπορώ! Μαμά! Λέει ναι, που θα ρίξει το φταίξιμο σε μένα.
Γεια σας. Θέλω να μου δείξεις αυτόν τον Θανάση. Κυρία Αρετή, Δεν θα σε ανακατέψω, μη φοβάσαι. Τι τον θέλετε? Τίποτα. Τη φάτσα του θέλω να δω. Να μην ξέρω ποιον ερωτεύτηκε η κόρη μου. Νομίζω ότι έχει σχολάσει. Δεν ξέρεις να λες ψέματα. Μη φοβάσαι, κορίτσι μου, πες μου σε παρακαλώ. Μην κάθομαι και ρωτάω ποιον βγαίνει, θα λεφτό. Καταλαβαίνεις. Αυτός με το χακί μπουφάν είναι. It's another night. You're up alone. You don't want a night to turn into daylight. Σε ευχαριστώ. You like it here. But this is what you want. Don't want to see you love. I don't want to hear a sound. Oh, you're going down. Αν δεν πας θα αρρωστήσεις. Εσύ μ' αρρωσταίνεις. Σταμάτα τα πείσματα, μ' ακούς? Σταμάτα. Then standing still. I know you need the thrill. 'Cause this is the year, the wild, wild time, where everything Θανάση, can happen. τι πες θα μου περιμένεις? Αργούσες. Περνάω καφέ. I know you. Σταμάτα! Κοίτα τα χέρια σου! Θα βγω. Κάποιος θα με ακούσει. Θα βγω. When the love is gone, you don't feel as strong. You're gonna need someone keeping you warm and lead you down that hall. That's all. That's all. Καλησπέρα. Εδώ δεν είναι το... Sorry. Δίπλα έπρεπε να χτυπήσω. Καληνύχτα. Ναι ρε μωράκι μου, σε 10 θα είμαι εκεί. Καλά, νόμιζες ότι δεν θα έρθω. Είναι ερώτηση αυτή. Ξέρεις πόσο σε θέλω. Θανάση. Ο Θανάσης δεν είσαι? Σε κλείνω, θα τα πούμε μετά. Σας ξέρω. Ξέρεις την κόρη μου, την Ειρήνη? Είσαστε μητέρα της Ειρήνης. Αυτό σου είπα μόλις. Κοιτάξτε, Ξέρω, εγώ δεν... βιάζεσαι, δεν θα σε καθυστερήσω πολύ. Θέλω να σε ρωτήσω μερικά πράγματα. Μου είναι πολύ δύσκολο να μιλάω γι' αυτό. Σκέψου πόσο δύσκολο είναι για μένα. Έχετε δίκιο. Κάνε μου τη χάρη, σε παρακαλώ, πένα το βράδυ από το σπίτι να τα πούμε. Και αν όχι για μένα, κάνε το για την Ειρήνη. Το ξέρεις το σπίτι, έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά έχω φροντιστήριο απόψε. Μετά το φροντιστήριο, δεν με νοιάζει η ώρα. Φτάνει να κουβεντιάσουμε λιγάκι. Θα έρθεις? Σε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Είσαι καλό παιδί. Και τώρα που σε βλέπω από κοντά, καταλαβαίνω ότι σου βρήκε η κόρη μου. Άντε, πήγαινε στη δουλειά σου, σε κρατάω. Γεια σας. Αντιδράς, θα κάνεις χειρότερα. Συγγνώμη. Γιατί με αναγκάζεις να σου φέρομαι έτσι? Νομίζω ότι μ' αρέσει να σε βασανίζω. Σε λατρεύω. Τρελαίνομαι εδώ μέσα. Υπομονή. Δεν είσαι έτοιμη ακόμα. Θα χρειαστεί πολύς χρόνος για να σταθούμε πάλι στα πόδια μας. Αλλά θα τα καταφέρουμε.
Θανάση. Καλησπέρα. Σε περίμενα πιο αργά. Με συγχωρείς, πετάχτηκα να πάρω ένα χυμό, Πίνεις χυμό? Όχι, δηλαδή ναι, πίνω, αλλά δεν ήταν ανάγκη. Έλα. Χτύπησες το κουδούνι? Έτοιμος ήμουν. Έτοιμος ήσουν να το βάλεις στα πόδια. Δεν πειράζει, καταλαβαίνω. Έλα. Σου μύρισε και σένα, Η αποχέτευση. Τα παλιά σπίτια έχουν τέτοια προβλήματα. Αλλά με αυτό που έγινε, πού μυαλό. Έλα, κάτσε, βολέψου και έρχομαι. Ορίστε. Το κέικ δεν είναι αγορασμένο, εγώ το φτιάξα. Ευχαριστώ. Κυρίνη μου, τρελαινόταν για κέικ σοκολάτα μέχρι τα 14. Μετά άρχισε να προσέχει, έκοψε τα γλυκά μου και πάρει κανένα κιλό και δεν αρέσει στα αγόρια. Κυρία Σαββίδου. Αρετή. Μη με λες, κυρία Σαββίδου. Λυπάμαι για ό,τι έγινε. Δεν ξέρω τι άλλο να πω, λυπάμαι. Μη στεναχωριέσαι. Είμαστε καλύτερα τώρα. Και όσο περνάει ο καιρός, μία-μία οι πληγές θα κλείνουνε. Γιατί σε κρατούσε κρυφό η κόρη μου? Σας φοβότανε? Δεν ήθελα να με φοβάται. Να με σέβεται ήθελα. Δεν μου το είπε ποτέ ξεκάθαρα, αλλά το καταλάβαινα. Άλλωστε ήμασταν πολύ αρχαίοι ακόμα για να σας πει κάτι. Αρχή. Έχει σημασία. Σ' αγαπούσε. Αν δεν σ' αγαπούσε, δεν θα έλεγε τόσα ψέματα στη μάνα της για να τρέξει να σε βρει. Και εμένα μου ήταν ξαφνικό. Δεν την περίμενα στο πάρτι. Επειδή δεν την περίμενες, την έπεσε σε άλλη πιτσιρίκα να μην πάει στράφη βραδιά, Ποιος, πού το μάθατε? Αυτό δεν έγινε. Σας είπα, ήμασταν πολύ αρχαίοι ακόμα. Είχαμε τσακωθεί κανένα 2 φορές, νόμιζα ότι. Μη μου λες μαλακίες, Θανάση. Γουστάρεις να παίζεις με 2-3 ταυτόχρονα. Αυτό είναι το θέμα. Όπως τα περισσότερα, για να μην πω όλα τα αγόρια της ηλικίας σου. Σας ορκίζομαι ότι. Άσε τους όρκους. Είμαι σίγουρη πως είσαι πολύ καλός και σε αυτό. Τι ορκίστηκες στην κόρη μου, Ότι θα την αγαπάς για πάντα? Ποτέ δεν ορκίστηκα κάτι τέτοιο. Έχεις συνειδητοποιήσει το κακό που μας έκανες? Δεν φταίω εγώ για ό,τι έγινε. Ναι, άλλο φταίει, Σε ποιον βολεύει να ρίξει το φταίξιμο? Θες να το ρίξει εμένα? Στο κάτω-κάτω, εγώ η σκύλα την καταπίεζα. Μίλα, Θανάση. Την άφησες να βγει μόνη στο δρόμο, ολομόναχη μες στη νύχτα. Την πήρα στο κινητό να της πω συγγνώμη. Να της ζητήσω να γυρίσει, αλλά μου το έκλεισε. Και συνέχισες να την πέφτεις σε άλλες από τον καημό σου. Κατάφερες να στριμώξεις καμιά πιτσιρίκα τουλάχιστον ή έμεινες με το πουλί στο χέρι? Αν ήξερα ότι θα συμβεί το παραμικρό, θα τρέχα πίσω της και θα τη σταματήσω με το ζόρι. Σας δίνω το λόγο μου. Δεν το έκανες όμως. Ήσουνα πολύ εγωιστής για να τρέξεις πίσω της. Μην ξεφτυλιστείς και στα μάτια των άλλων. Μας κατέστρεψες τη ζωή, κολόπεδο. Δεν τον λυπάμαι. Του άξιζε. Εμείς ζούμε μια φρίκη τόσο καιρό και αυτός γκομμένιζε. Ότι που τον ένιαξε αυτό που έπαθες. Αστυνομία, ανοίξτε! Μη φοβάσαι. Δεν θα τους αφήσω να σε πάρουν. Τους βρήκανε, λέει. Τους δράστες τους βρήκανε. Μου τηλεφώνησε ο αστυνόμος. Αστυνομία, ανοίξτε! Αφού τους βρήκαν, τι θέλουν από εμάς? Γιατί δεν μας αφήνουν ήσυχες? Είχαμε και κυνήγι, έτσι. Αυτή τη φορά όμως το θύραμα ξέφυγε. Φτιαχμένοι ήμασταν, κύριε αστυνομέ, τι κυνήγι. Δεν καταλαβαίναμε τι κάναμε. Πρωτότυπη δικαιολογία, δεν την έχω ξανακούσει. Και δεν θα σας βοηθήσει και πολύ στο δικαστήριο. Γι' αυτό βοηθήστε τους εαυτούς σας όσο μπορείτε. Την κοπέλα τη θυμόμαστε? Να σας φρεσκάρω εγώ την έμειρα. Βρέθηκε σε οικοδομή στο Εγάλεο με σπασμένο τον αυχένα. Την είχαν διάσει 2 ρεμάλια σαν και εσάς. Έχουμε και σπέρμα και αποτυπώματα. Και αφού κάνανε ό,τι κάνανε, τη σκοτώσανε για να μην τους αναγνωρίσει. Όχι, αστυνόμε, όχι, δεν γίνανε έτσι τα πράγματα. Επαναλαμβάνω. Έχουμε και γενετικό υλικό και αποτυπώματα. Βάζω στοίχημα το σήμα μου ότι είναι δικά σας, ρε. Ατύχημα ήτανε. Ατύχημα. Σκάσε τώρα. Κράτα δυνάμεις γιατί έχει και συνέχεια. Θες, δεν τα ρωτάνε αυτά. Θα φύγει κοντά. Λαλά, δω μωρικά,
Ας το τούφλο! Ας το τούφλο! Άσε κάτω το τούφλο! Τσαπούλα! Πάμε, μαλάκα, πάμε. Στο λόγο μας, κύριε αστυνομέ, δεν είμαστε φωνιάδες. Πάρ' τους από μπροστά μου. Δεν θέλαμε να την πειράξουμε, μας προκάλεσε. Πάρ' τους, είπα! Ναι. Καλησπέρα, αστυνομέ. Είναι σίγουρα αυτοί? Ομολόγησαν? Για ποια τιμωρία μιλάς, αστυνομέ? Καμιά τιμωρία δεν είναι αρκετή για τέτοια καθάρματα. Καμιά! Δεν θα τους αφήσω να σε πειράξουνε. Αστυνομία, Μη φοβάσαι, καρδούλα μου. Η μάμα θα σε προστατέψει. Κανείς δεν θα ξαναπλώσει τα χέρια του απάνω σου. Κανείς. Το αγγίζω. Θα είμαι μαζί σου, μη φοβάσαι τίποτα. Και ξέρεις κάτι? Καλύτερα. Μην στεναχωριέσαι. Ναι, αγάπη μου. Τα παράθυρα έχουνε κάγκελα. Δεν μπορεί ούτε να μπει, ούτε να βγει κανείς.
Γιατί να κάτσω να κάνω? Γιατί σου λείψα? Αφού σε είδα ρε γελίε! Θανασάκι τελειώσαμε. Γιατί έτσι γουστάρω γι' αυτό! Προβλέψ. Έλα, μη χάλιες, όλα λύνονται. Πιάσε μας ρε μαλάκα. Δεν μιλάς όμορφα, εγώ να βοηθήσω θέλω. Δεν χρειάζεται, μ' αφήνει ησυχή. Ας το διάολο. Έλα εδώ μωρή καριόλα! Δεν μιλάς όμορφα, γιατί! Σιγάτε μωρά! Προχώρα! Προχώρα λε! Υπάρχουν στιγμές που ο χρόνος σταματάει και το παρόν συναντάει το παρελθόν. Οι εφιάλτες ζωντανεύουν πάλι και ξεκινάει ένα ταξίδι μακρινό. Όμως το είδωλο που σε κοιτάζει από τον καθρέφτη δεν είναι πια δικό σου και τίποτα δεν θα είναι όπως παλιά. Βαδίζεις μόνος σου στο σκοτεινό το δρόμο, ψάχνοντας απεγνωσμένα λίγο φως. Παίρνεις τη δύναμη από τις πληγές που σε πονάνε, ακολουθώντας ανήμπορος αυτό που ορίζει ο τρίτος νόμος. Φόβος. Αγωνία. Μέρα με τη μέρα να μεγαλώσεις σωστά, να μην πάθεις κακό. Να είμαι εκεί να προλάβω. Όσο είχα τον πατέρα σου ήταν πιο εύκολο. Είσαι τα πάντα για μένα. Μη με μισείς. Είναι άδικο. Έπρεπε να είμαι μαζί σου, έπρεπε. Θα το μετανιώνω για όλη μου τη ζωή. Χριστέ μου. Ας είχες χάσει τα κλειδιά σου και δεν θα σε μάλλον απάργησες. Η κυρία Σαββίδου, πρόκειται για την κόρη σας. Θα βάλω τα πλητά στο πλυντήριο. Ξάπλωσε εσύ. Τι θες να σου μαγειρέψω? Δεν έχω ψωνίσει αυτές τις μέρες, δεν πρόλαβα. Αλλά μπορώ. Γιατί σε εμάς Παναγία. Φτάνει μαμά. Άσε με μόνη μου. Κάτι πρέπει να φας, τι θες? Να μ' αφήσεις μόνη μου. Την ακούς πως μου μιλάει? Άδικο έχει το κορίτσι. Την πρεσάρισα, ρε τι. Μη το ένα, μη το άλλο. Ένα καφέ θέλει να πιει με τη φίλη της Μυρτώ. Έχει καιρό για καφέδες, 17 χρονών είναι. Κάποτε ήσουν και εσύ στην ηλικία της. Άλλο εγώ. Δεν είχα τα μυαλά πάνω από το κεφάλι. Δείξε της λίγη εμπιστοσύνη και θα σταματήσει να αντιδράσει ό,τι της λες. Αμήνεται, δεν το καταλαβαίνεις. Δεν αμήνεται, επιτίθεται. Αν ζούσε ο πατέρας τη Σούζα θα την είχε. Σε μένα κάνει τη ζόρικη. Μπα, ο αδερφός μου θα της έκανε όλα της τα κατήρια. Και εσύ δεν πας πίσω. Σταμάτα να είσαι τόσο καλός μαζί της. Την κακομαθαίνεις. Αδυναμίες είναι αυτές. Όλοι εδώ βλέπεις. Δεν είναι κανείς. Οι δυο μας είμαστε. Οι δυο μας. There is a ghost, and it goes out on the land, on the land. It's lifted up. Φάει κάτι, Ρήνη μου. Πρέπει να φας. Δεν πεινάω. Πιες το γάλα τουλάχιστον.
Άνοιξε να μπει λίγο φως. Καλημέρα, κυρία Ρεπή. Η Μυρτώ ήτανε. Γιατί δεν της είπες να έρθει? Δεν τη θέλω εδώ. Just call when you remember who I am. Ποιος ήτανε? Κανείς. Λάθος στην πόρτα κάνανε. Ναι, καλύτερα είναι. Πού θα πάτε? Καλά, μπορεί να περάσω, θα δω. Δεν είμαι σίγουρη. Τι έπαθες? Θα σου το πω μια φορά και τελευταία. Από το σπίτι θα ξαναρχίσει μόνο μαζί μου. Από τα στοιχεία που έχουμε μέχρι τώρα στα χέρια μας, έχουμε καταλήξει ότι οι δράστες ήταν τουλάχιστον 2. Αυτό ήρθατε να μου πείτε? Κάνουμε ό,τι μπορούμε. Θα τους πιάσουμε. Και τι περιμένετε? Να το ξανακάνουν για να μαζέψετε κι άλλα στοιχεία? Κυρία Σαββίδου, να είστε σίγουροι ότι η υπηρεσία θα κάνει ό,τι είναι ανθρώπινος δυνατό. Σίγουρη. Έχεις παιδιά, αστυνόμια? Ναι, 2, ένα αγόρι, ένα κορίτσι. Όσο αυτά τα καθάρματα κυκλοφορούν ελεύθερα, κινδυνεύουν και τα δικά σου παιδιά. Αυτό να σκέφτεσαι και θα κάνεις καλύτερα τη δουλειά σου. Γεια σας. Θα σας ενημερώσω. Πας. Σε ρώτησα κάτι. Βόλτα. Ξέχασε το. Εσύ να το ξεχάσεις. Νομίζεις δεν έχω καταλάβει τι κάνεις? Τι κάνω? Γιατί δεν έρθει κανείς να με δει τόσες μέρες, Τους διώχνεις. Χτυπάνε και δεν τους ανοίγεις. Μόνο στο πάτσο άνοιξες. Κορίτσι μου, δεν είμαστε έτοιμοι ούτε επισκέψεις να δεχτούμε ούτε να βγούμε βόλτες. Να μιλάς για τον εαυτό σου. Ό,τι έγινε, έγινε. Δεν θα κάτσω να περάσω την υπόλοιπη μου ζωή κλεισμένη εδώ μέσα. Ειρήνη μου, είναι πολύ νωρίς ακόμα. Εκεί έξω είναι. Εκεί έξω τι? Αν βγεις θα το μετανιώσεις, πίστεψέ με. Και τι θα γίνει δηλαδή, πότε θα γυρίσω στο σχολείο? Ποιο σχολείο, πάρ' απόφαση, τη χρονιά την έχεις χάσει. Γιατί? Γιατί δεν θα αντέξεις ούτε μέρα. Με το που θα πατήσεις την τάξη θα αρχίσουν τα σχόλια, τα γελάκια και τα ειρωνικά βλέμματα. Αυτό θες? Αυτά που λες. Γιατί να με ειρωνευτούν εμένα? Αλλά τι νομίζεις? Ότι θα σε αγκαλιάσουν με συμπάθεια και ενδιαφέρον? Ο κόσμος είναι πολύ σκληρός και εσύ πολύ αθώα για να το καταλάβεις. Δεν παίρνεις κανένα ηρεμιστικό, καλό θα σου κάνει. Στο δωμάτιό σου πέσα τώρα, θα με ειρωνευτείς από πάνω. Δεν το πας πουθενά, πάρ' απόφαση! Μόνη σου δεν πας πουθενά! Μέρα μεσημέρι είναι, τι θα πάθω! Δεν θα τους νιάξει τι ώρα είναι! Θα τους εμποδίσει νομίζεις! Είσαι σαλτάρι έτσι! Τι νομίζω ότι με περιμένουν να παίξω μόλις βγω να μου την πέσουνε πάλι! Σκάσε! Τι είναι? Γιατί τους καλύπτεις με αυτές σου λέγε! Είσαι τρελή! Είσαι τρελή! Είδες τι έπαθες τελευταία φορά που βγήκες! Κι αυτό γιατί μου είπες ψέματα! Και μην τολμήσεις να πάρεις το θείο σου τηλέφωνο για να έρθει να σε σώσει! Ούτε στο πεζοδρόμιο δεν θέλω να ξαναπατήσεις το πόδι του! Έχεις κάτι? Δεν πάμε να το πιούμε έξω. Να πάρουμε και τη μικρή να δούμε κανένα σινεμά. Δεν είμαι τώρα για να ντύνομαι και να βάφομαι. Βαριέμαι. Άλλη φορά. Τι άλλη φορά? Κι αστεία. Έλεγα στη μάνα σου να πηγαίναμε κανένα σινεμά. Αχ, ναι, πάμε, έχω πολύ καιρό να δω. Αλλά βαριέται, λέει. Πάμε οι δυο μας. Σωστό κι αυτό. Άρα τι? Να το. Μαζί μου θα είναι. Τέλος πάντων. Τέλεια, τέλεια. Πήγαμε. Το μπουφάν σου. Μη με κοιτάς, χωρίς μπουφάν δεν πας πουθενά. Να μου την προσέχεις, ναι. Αμάν, ρε αρετή. Άντε, πάμε. Μην αργήσετε. Θα πάμε και κάτι μετά το σινεμά. Καλές 2 δηλαδή. Όχι, μαμά μου νωρίτερα. Χαλάρωσε. Έλα. Να μου προσέχεις την κόρη μου, Ηλία. Δεν έπρεπε να σ' αφήσω. Αλλά πού να το φανταστώ. Τόσα ψέματα. Ολόκληρη πλεκτάνη. Όχι. Έπρεπε να πω όχι. Αλλά δεν ήθελα να φάνω πάλι κακιά. Υπερβολική. Στο κάτω-κάτω με το θείο σου ήσουν. Τη Μυρτώ τη συγχωρώ. Γιατί μου απάντησε με ειλικρίνεια. Είναι το μόνο άτομο που τόλμησε να μου πει την αλήθεια. Η μητέρα σου μου είπε ότι μελετάς. Δεν θα σε απασχολήσω πολύ.
Καθίστε. Θέλω να μου πεις τι έγινε εκείνο το βράδυ. Τα είπα στην αστυνομία. Θέλω να τα πεις και σε μένα. Σε παρακαλώ, Μερτώ μου. Θέλω να ξέρω την κάθε λεπτομέρεια. Για να καταλάβω. Σε παρακαλώ. Δεν περίμενα ότι θα έρθει στο πάρτι. Τα κατάφερες, άφησε. Είσαι τρελή. Καλά, μαλάκα, έπρεπε να δεις το θείο μου ερμηνεία. Ότι δίθεν τυχαία πέρασε από το σπίτι. Της είπατε ψέματα. Όχι. Εμείς της προτείναμε να έρθει μαζί μας στο σινεμά, αλλά δεν ήθελε. Παριόταν. Δεν φταίμε εμείς, φταίμε. Και αν το μάθει. Την έβαψα. Μόνο να γίνει σεισμός θα ξαναβγώ από το σπίτι. Αυτή λες να μου πάει, είναι πολύ dark. Δοκίμασε. Κατά τη μία όμως θα την κάνω το αργότερο. Έτσι και στήσω το θείο δεν θα μου ξανακάνει support με τίποτα. Καλή μου φαίνεται. Αχ, μου βρήκες τίποτα να βάλω. Διάλεξε. Ο Θανάσης το ξέρει ότι θα έρθει στο πάρτι. Όχι. Έκπληξη. Καλά. Τι έπατε? Αλλά είσαι πολύ μεγάλος μαλάκας. Δεν ήξερα ότι θα έρθει. Δεν είσαι μόνο μαλάκας, είσαι και γελίος. Έτρεξα, κυρία Αρετή. Βγήκα στον δρόμο να την προλάβω. Και ξαναγύρισε στο πάρτι. Σκέφτηκα ότι πήγαινε να βρει το θείο της. Με αυτό το Θανάση είστε στην ίδια τάξη, συμμαθητές? Όχι, μεγαλύτερος. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Κυρία Αρετή. Αυτό είναι της Ειρήνης. Το φορούσε όταν ήρθε. Και κλειδώνεις τις πόρτες. Θα σε δέσω, το αρχίζω. Μάλλον ένα τέτοιο και θα σε δέσω. Είσαι τρελή. Άσε με, μαμά. Έλα εδώ. Άσε με. Θα καλέσω την αστυνομία, το λέω. Τι κάλεσαι, τι? Τολμάς μετά από αυτό που έπαθες? Είπες ψέματα στη μάνα σου και το πλήρωσες πολύ ακριβά. Είσαι ανήλικη, κορίτσι μου. Τι θα τους πεις? Ότι θέλεις να φύγεις για να πας να δεις το Θανάση σου? Πού ξέρεις εσύ? Εγώ μέσα. Όλα τα ξέρω. Αλλά δυστυχώς τα έμαθα πολύ αργά. Ό,τι κάνω για το καλό σου το κάνω. Άνοιξε, μαμά! Άνοιξε μου! Άνοιξε μου, καπότο! Σε παρακαλώ! Άνοιξε μου! Σε παρακαλώ! Σε παρακαλώ! Άνοιξε μου, καπότο! Μαμά! Άνοιξε! Άνοιξε μου! φαγητό είναι έτοιμο. Άμα φας κάτι θα σε αφήσω να δεις τηλεόραση. Δεν είμαι 5 χρονών. Κατάλαβε το επιτέλους. These are the tracks we laid to take us from the flames. These are the scars. Έλα να καθίσεις δίπλα μου. Σαν να μην τρέχει τίποτα. Τώρα θυμώνεις μαζί μου. Αργότερα θα καταλάβεις. Τι θα καταλάβω? Βοήθεια! Βοήθεια! Τι είναι αυτά ρε αρετή?
Τι είναι αυτά γάμο του? Κάτσε το και μούλα στο εγώ φταίω, θα ξαναβγείς! Βοήθεια! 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 Μαμά! This is the wasteland. This is the wasteland. This is the wasteland. This is the wasteland. Πω για ψώνια, θες κάτι να σου φέρω? Ειρήνη? Δεν θέλω τίποτα, παράτα με. Δεν σε θέλω σπίτι μου! Να σου μιλήσω! Δεν σε θέλω εδώ! Σε παρακαλώ! Δυο κουβέντες έχουμε και θα φύγω, μην κάνεις έτσι! Καμία κουβέντα. Λέξη δεν θέλω να ακούσω από το στόμα σου, λέξη! Οι γείτονες με ειδοποίησαν. Κάρφωσα στα παράθυρα, ανησυχώ. Σε πήρε ο πόνος. Γιατί το λες αυτό? Ήρθα ξανά, πήρα τόσες φορές τηλέφωνο, προσπαθώ. Τι άλλο να κάνω? Να δέσεις μια πέτρα στο λαιμό σου και να πέσεις να πνιγείς, αυτό να κάνεις. Απορώ πως δεν το έχεις κάνει ακόμα. Νομίζεις ότι δεν το σκέφτηκα? Με πνίγουν εντύψεις. Πού να το φανταστώ? Θα πήγαινα στο πάρτι και γύρω στη μία θα περνούσα να την πάρω. Πού να το φανταστώ? Θες να σε λυπηθώ. Γι' αυτό ήρθες για να μου δείξεις πώς υποφέρεις. Όχι, αρετή. Ήρθα γιατί νοιάζομαι. Πάντα νοιάζομαι. Ειδικά για την Ειρήνη. Και το έδειξες με τον καλύτερο τρόπο. Εσύ μ' ανάγκασες. Τι πράγμα? Από τότε που πέθανε ο Μανώλης, κρεμάστηκες πάνω στο παιδί. Και μέρα με τη μέρα γραπωνόσουν όλο και περισσότερο. Φύγε, Ηλία. Όχι, θα μ' ακούσεις. Δεν ήταν αγάπη αυτό. Πνίξιμο ήτανε. Αργά ή γρήγορα θα προσπαθούσε να σε αποτινάξει από πάνω της. Και πες να τη βοηθήσεις. Κάποιος έπρεπε να κάνει κάτι. Το πλήρωσα ακριβά, ναι. Εσύ. Ναι, αρετή κι εγώ. Βαρέθηκα να σε βλέπω να παριστάνεις το θύμα. Φύγε, Ηλία. Εσύ φταίς για ό,τι έγινε. Εσύ! Εγώ! Φταίω γιατί θέλω να μεγαλώνω την κόρη μου με ασφάλεια! Γιατί θέλω να την προστατέψω! Σε τι έφτεξα, ρε αλήτη! Σε τι! Μαμά, με ποιον τσακωνόσουνα? Ήρθε ο θείος. Λέγει ο θείος, ήτανε! Ναι. Τον έδιωξες? Ναι. Θα μείνουμε μόνες μας, αυτό θες? Ναι, αυτό. Άνοιξέ μου! Άνοιξέ μου, θέλω να πάω στο μπάνιο! Έχω δουλειά, να περιμένεις. Άνοιξέ μου, γαμώτο! Άνοιξε! Άνοιξε, δεν μπορώ άλλο εδώ μέσα, άνοιξε! Άνοιξε μου, σε παρακαλώ! Μαμά! Μαμά! Σε παρακαλώ! Άνοιξε μου! Δεν μπορώ εδώ μέσα! Δεν μπορώ! Μαμά! Λέει ναι, που θα ρίξει το φταίξιμο σε μένα. Γεια σας. Θέλω να μου δείξεις αυτόν τον Θανάση.
Κυρία Αρετή, Δεν θα σε ανακατέψω, μη φοβάσαι. Τι τον θέλετε? Τίποτα. Τη φάτσα του θέλω να δω. Να μην ξέρω ποιον ερωτεύτηκε η κόρη μου. Νομίζω ότι έχει σχολάσει. Δεν ξέρεις να λες ψέματα. Μη φοβάσαι, κορίτσι μου, πες μου, σε παρακαλώ. Μην κάθομαι και ρωτάω ποιον βγαίνει, θα ζηλευτώ. Καταλαβαίνεις. Αυτός με το Χατζή Μπουφάν είναι. It's another night. Feel up alone. We don't want a night to turn into daylight. Σε ευχαριστώ. You like it here. But this is what you want. Don't wanna see you love. I don't wanna hear a sound. Oh, you're going down. Αν δεν φας θα αρρωστήσεις. Εσύ μ' αρρωσταίνεις. Σταμάτα τα πείσματα, μ' ακούς? Σταμάτα. Then standing still. I know you need a thrill. 'Cause this is the year, the wild, wild time, where everything Θανάση, can happen. είπες να μου περιμένεις. Αργούσες. Περνάω καφέ. I know you. Σταμάτα! Κοίτα τα χέρια σου! Θα βγω. Κάποιος θα ακούσει. Θα βγω. When the love is gone, you don't feel as strong. You're gonna need someone keeping you warm and lead you down that hall. That's all. That's all. Καλησπέρα. Εδώ δεν είναι το... Sorry. Δίπλα έπρεπε να χτυπήσω. Καληνύχτα. Ναι ρε μωράκι μου, σε 10 θα είμαι εκεί. Καλά, νόμιζες ότι δεν θα έρθω. Είναι ερώτηση αυτή. Ξέρεις πόσο σε θέλω. Θανάση. Ο Θανάσης δεν είσαι? Σε κλείνω, θα τα πούμε μετά. Σας ξέρω. Ξέρεις την κόρη μου, την Ειρήνη. Είσαστε μητέρα της Ειρήνης. Αυτό σου είπα μόλις. Κοιτάξτε, Ξέρω, εγώ δεν... βιάζεσαι, δεν θα σε καθυστερήσω πολύ. Θέλω να σε ρωτήσω μερικά πράγματα. Μου είναι πολύ δύσκολο να μιλάω γι' αυτό. Σκέψου πόσο δύσκολο είναι για μένα. Έχετε δίκιο. Κάνε μου τη χάρη, σε παρακαλώ, πένα το βράδυ από το σπίτι να τα πούμε. Και αν όχι για μένα, κάνε το για την Ειρήνη. Το ξέρεις το σπίτι, έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά έχω φροντιστήριο απόψε. Μετά το φροντιστήριο, δεν με νοιάζει η ώρα. Φτάνει να κουβεντιάσουμε λιγάκι. Θα έρθεις? Σε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Είσαι καλό παιδί. Και τώρα που σε βλέπω από κοντά, καταλαβαίνω τι σου βρήκε η κόρη μου. Άντε, πήγαινε στη δουλειά σου, με σε κρατάω. Γεια σας. Αντιδράς θα κάνεις χειρότερα. Συγγνώμη. Γιατί με αναγκάζεις να σου φέρομαι έτσι? Νομίζεις ότι μ' αρέσει να σε βασανίζω? Σε λατρεύω. Τρελαίνομαι εδώ μέσα. Υπομονή. Δεν είσαι έτοιμη ακόμα. Θα χρειαστεί πολύς χρόνος για να σταθούμε πάλι στα πόδια μας. Αλλά θα τα καταφέρουμε. Θανάση.
Καλησπέρα. Σε περίμενα πιο αργά. Με συγχωρείς, πετάχτηκα να πάρω ένα χυμό. Πίνεις χυμό? Όχι, δηλαδή ναι, πίνω, αλλά δεν ήταν ανάγκη. Έλα. Χτύπησες το κουδούνι? Έτοιμος ήμουν. Έτοιμος ήσουν να το βάλεις στα πόδια. Δεν πειράζει, καταλαβαίνω. Έλα. Σου μύρισε και σένα, Η αποχέτευση. Τα παλιά σπίτια έχουν τέτοια προβλήματα. Αλλά με αυτό που έγινε, πού μυαλό. Έλα, κάθισε, βολέψου και έρχομαι. Ορίστε. Το κέικ δεν είναι αγορασμένο, εγώ το φτιάξα. Ευχαριστώ. Κυρίνη μου, τρελαινόταν για κέικ σοκολάτα μέχρι τα 14. Μετά άρχισε να προσέχει, έκοψε τα γλυκά μου και πάρει κανένα κιλό και δεν αρέσει τα αγόρια. Κυρία Σαββίδου. Αρετή. Μη με λες, κυρία Σαββίδου. Λυπάμαι για ό,τι έγινε. Δεν ξέρω τι άλλο να πω, λυπάμαι. Μη στεναχωριέσαι. Είμαστε καλύτερα τώρα. Και όσο περνάει ο καιρός, μία-μία οι πληγές θα κλείνουνε. Γιατί σε κρατούσε κρυφό η κόρη μου? Σας φοβότανε? Δεν ήθελα να με φοβάται. Να με σέβεται ήθελα. Δεν μου το είπε ποτέ ξεκάθαρα, αλλά το καταλάβαινα. Άλλωστε ήμασταν πολύ αρχαίοι ακόμα για να σας πει κάτι. Αρχή. Έχει σημασία. Σε αγαπούσε. Αν δεν σε αγαπούσε, δεν θα έλεγε τόσα ψέματα στη μάνα της για να τρέξει να σε βρει. Για μένα μου ήταν ξαφνικό. Δεν την περίμενα στο πάρτι. Επειδή δεν την περίμενε, την έπεσε σε άλλη πιτσιρίκα να μην πάει στράφη βραδιά, Ποιος, πού το μάθατε? Αυτό δεν έγινε. Σας είπα, ήμασταν πολύ αρχαίοι ακόμα. Είχαμε τσακωθεί κανένα 2 φορές, νόμιζα ότι. Μη μου λες μαλακίες, Θανάση. Γουστάρεις να παίζεις με 2-3 ταυτόχρονα. Αυτό είναι το θέμα. Όπως τα περισσότερα, για να μην πω όλα τα αγόρια της ηλικίας σου. Σας ορκίσω με ό,τι. Άσε τους όρκους. Είμαι σίγουρη πως είσαι πολύ καλός και σε αυτό. Τι ορκίστηκες στην κόρη μου, Ότι θα την αγαπάς για πάντα? Ποτέ δεν ορκίστηκα κάτι τέτοιο. Έχεις συνειδητοποιήσει το κακό που μας έκανες? Δεν φταίω εγώ για ό,τι έγινε. Ναι, άλλο φταίει, Σε ποιον βολεύει να ρίξει το φταίξιμο? Θες να το ρίξει εμένα? Στο κάτω-κάτω εγώ η σκύλα την καταπίεζα. Μίλα, Θανάση. Την άφησες να βγει μόνη στο δρόμο, ολομόναχη μες τη νύχτα. Την πήρα στο κινητό να της πω συγγνώμη. Να της ζητήσω να γυρίσει, αλλά μου το έκλεισε. Και συνέχισες να την πέφτεις σε άλλες από τον καημό σου. Κατάφερες να στριμώξεις καμιά πιτσιρίκα τουλάχιστον ή έμεινες με το πουλί στο χέρι? Αν ήξερα ότι θα συμβεί το παραμικρό, θα τρέχα πίσω της και θα τη σταματήσω με το ζόρι. Της αφήνω το λόγο μου. Δεν το έκανες όμως. Ήσουν πολύ εγωιστής για να τρέξεις πίσω της. Μην ξεφτυλιστείς και στα μάτια των άλλων. Μας κατέστρεψες τη ζωή, κολόπεδο. Δεν τον λυπάμαι. Του άξιζε. Εμείς ζούμε μια φρίκη τόσο καιρό και αυτός γκομμένιζε. Ότι που τον ένιαξε αυτό που έπαθες. Αστυνομία, ανοίξτε! Μη φοβάσαι. Δεν θα τους αφήσω να σε πάρουν. Τους βρήκανε, λέει. Τους δράστες τους βρήκανε. Μου τηλεφώνησε ο αστυνόμος. Αστυνομία, ανοίξτε! Αφού τους βρήκαν, τι θέλουν από μας? Γιατί δεν μας αφήνουν ήσυχες? Βγήκαμε για κυνήγι, έτσι. Αυτή τη φορά όμως το θύραμα ξέφυγε. Φτιαχμένοι ήμασταν, κύριε αστυνόμε, τι κυνήγι. Δεν καταλαβαίναμε τι κάναμε. Πρωτότυπη δικαιολογία, δεν την έχω ξανακούσει. Και δεν θα σας βοηθήσει και πολύ στο δικαστήριο. Γι' αυτό βοηθήστε τους εαυτούς σας όσο μπορείτε. Την κοπέλα τη θυμόμαστε? Να σας φρεσκάρω εγώ την έμειρα. Βρέθηκε σε οικοδομή στο Εγάλεο με σπασμένο τον αυχένα. Την είχαν διάσει 2 ρεμάλια σαν και εσάς. Έχουμε και σπέρμα και αποτυπώματα. Και αφού κάνανε ό,τι κάνανε, τη σκοτώσανε για να μην τους αναγνωρίσει. Όχι, αστυνόμε, όχι. Δεν γίνανε έτσι τα πράγματα. Επαναλαμβάνω. Έχουμε και γενετικό υλικό και αποτυπώματα. Βάζω στοίχημα το σήμα μου ότι είναι δικά σας, ρε. Ατύχημα ήτανε. Ατύχημα. Σκάσε το. Κράτα δυνάμεις γιατί έχει και συνέχεια. Θες, δεν τα ρωτάνε αυτά. Θα φύγει κουμπάρα. Λαλά το μοργάδι! Ας το τούβλο! Ας το τούβλο!
Αφήστε! Άσε κάτω το τούφλο! Πάμε, μαλάκα, πάμε. Στο λόγο μας, κύριε αστυνόμε, δεν είμαστε φωνιάδες. Πάρ' τους από μπροστά μου. Δεν θέλαμε να την πειράξουμε, μας προκάλεσε. Πάρ' τους, είπα! Ναι. Καλησπέρα, αστυνομέ. Είναι σίγουροι αυτοί? Ομολόγησαν? Για ποια τιμωρία μιλάς, αστυνόμε? Καμιά τιμωρία δεν είναι αρκετή για τέτοια καθάρματα. Καμιά! Δεν θα τους αφήσω να σε πειράξουνε. Μη φοβάσαι, καρδούλα μου. Η μάμα θα σε προστατέψει. Κανείς δεν θα ξαναπλώσει τα χέρια του απάνω σου. Κανείς. Το κύριο. Θα είμαι μαζί σου, μη φοβάσαι τίποτα. Και ξέρεις κάτι? Καλύτερα. Μην στεναχωριέσαι. Ναι, αγάπη μου. Τα παράθυρα έχουν κάγκελα. Δεν μπορεί ούτε να μπει, ούτε να βγει κανείς.